δικτύου κατοίκων γραφείου που είναι καθαρά ενημερωτική. Λοιπόν, είναι καθαρά ενημερωτική, χωρίς σπόνσορες φορέων δημοτικών ή κεντρικής διοίκησης κτλ. Είναι μια πρωτοβουλία καθαρά του δικτύου που έχει σκοπό να σας ενημερώσει. Δεν υπάρχουν λοιπόν αιγίδες, δεν υπάρχει τίποτα άλλο εκτός από ενημέρωση. Όσον αφορά το θέμα το τι θα κάνουν οι άλλοι μετά, ο μηχανισμός, οι οποίοι θα τους έρθει το αποτέλεσμα αυτής της εφαρμογής των νόμων που θα ακούσετε, είναι ένα θέμα που δεν αφορά την απόψινή παιδιά, αλλά αφορά την προσαρμογή μετά που πρέπει να κάνει ο καθένας προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτό το θέμα που λέγεται πυρασφάλεια. Έτσι λοιπόν απόψε έχουμε μαζί μας τον εμπειρογνώμονα Βαγγέλη Κωνσταντέα, ο οποίος έχει αναλάβει να μας παρουσιάσει τα θέματα αυτά που έχει βάλει ο νόμος, ένας νόμος του 23 είναι, ο 5075, και κάποιες αποφάσεις οι οποίες ζητάνε κάποια αξιολόγηση κινδύνου, τα οποία θα τα ακούσετε αναλυτικά, και μετά στο τέλος θα έχει ο καθένας την ευχέρεια να τοποθετηθεί ή να ρωτήσει κάποια πράγματα διευκρινιστικά και να φύγουμε από εδώ ενημερωμένοι για ένα θέμα που μας αφορά και πρέπει να είμαστε ευαίσθητοι, γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό μας ενδιαφέρει είναι να σώσουμε τις περιουσίες, τα σπίτια μας, έτσι και το περιβάλλον γενικότερα, αλλά και τα σπίτια μας ειδικότερα, και ο καθένας μας να ξέρει τι έχει να κάνει, όχι τυπικά για να είναι κανονιστικά εντάξει, αλλά να είναι έτσι σε τέτοιο σημείο ουσιαστικό, δηλαδή για να μπορεί να αντιμετωπίσει μια δύσκολη στιγμή. Με αυτά λοιπόν σας καλωσορίζω και σας υπενθυμίζω ότι στο τέλος της διαδικασίας θα υπάρχει η δυνατότητα ο καθένας να δώσει τα στοιχεία επικοινωνίας του στο desk εκεί πέρα που υπάρχει, και αν θέλετε δηλαδή να λαμβάνετε ενημέρωση και στο συγκεκριμένο θέμα και γενικότερα, δώστε τα στοιχεία σας και προχωράμε. Καλώς ορίσατε και καλή ακρόαση. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Βαγγέλης ο Κωνσταντέας, είμαι μηχανολόγος, είμαι ο πρόεδρος του ΣΟΤΙΣ και μετά ΑΕ. Ασχολούμαι επαγγελματικά με την πυρασφάλεια του 1989 και τις πρώτες εγκαταστάσεις σπίτια τις έκανα το 1999. Μα τώρα, εντάξει, το 1999. Ήρθα εδώ ύστερα από πρόσκληση της κυρίας Κρέμακα και του δικτύου κατοίκων, και ο στόχος δεν είναι η άκρα πελατών. Ο στόχος είναι να μπορέσετε να καταλάβετε τι ακριβώς λέει αυτό το ΦΕΚ, έτσι ώστε να απευθυνθείτε στους μηχανικούς σας στη συνέχεια και στους τεχνικούς που θα χρειαστείτε για να βρείτε τις σωστές λύσεις. Εντάξει. Τι πάει να κάνει αυτό το ΦΕΚ? Πάει να μας βάλει σε ένα σκεπτικό να φτιάχνουμε καινούργιες κατασκευές οι οποίες θα έχουν πυρασφάλεια, και στις υφιστάμενες κατασκευές να πάρουμε μέτρα έτσι ώστε να μειώσουμε το ενδεχόμενο ζημιάς. Δηλαδή, θα δείτε, χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Θα σας δώσω τις έννοιες αναλυτικά. Οι εικόνες που θα δείτε και οι πίνακες είναι κομμένες από το ΦΕΚ, δηλαδή για όσους θα πούνε να κατεβάσουν το ΦΕΚ, έχω φέρει και ένα αντίγραφο εδώ. Μάλιστα, να τα αφήσουμε και ίσως εδώ να μείνει. Μπορείτε να το βγάλετε φωτογραφία και μετά να τα αναζητήσετε να το κατεβάσετε. Θα υπάρχει εδώ σαν αρχείο, όποιος θέλει να ανατρέξει, να το βρει κτλ. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει, θα αφήνει τα στοιχεία του εδώ. Μπορείτε να επικοινωνήσετε και στο email του τμήματος εκπαίδευσης της εταιρείας. Θα σας απαντήσουμε χωρίς χρέωση σε διευκρινήσεις που αφορά τη νομοθεσία. Αλλά καλύτερα είναι να μιλάτε και ο καθένας με το μηχανικό συνεργάτη που έχει. Σε ό,τι αφορά τη μελέτη που απαιτείται, απαντάω και σε κάποιες ερωτήσεις, να σας προλάβω λίγο πριν την παρουσίαση. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Το τοπογραφικό του ακινήτου σας χρειάζεται και ένας υπολογισμός της κλίσης που γίνεται από το Google Earth. Από εκεί και πέρα είναι 5-6 πραγματάκια που μπορεί να είναι δυσάρεστα, να κόψουν και τα πέφτει. Λοιπόν, να κάτσω και να μπορέσω να ξεκινήσω με στιγμένους εδώ.
Τι χρέωση. Η νομοθεσία προβλέπει το τι θα κάνετε μέχρι και τα ξύλα που έχετε για το τζάκι. Δηλαδή σας λέει σε τι απόσταση πρέπει να τα έχετε, πού πρέπει να τα έχετε, πώς πρέπει να τα έχετε. Δεν είναι τυπικός νόμος για όσους έχουν διαβάσει νομοθεσία που είναι σε νομικήστικη ή τεχνική γλώσσα που δεν το καταλαβαίνει κάποιος. Ένας από τους λόγους που είμαι εδώ είναι ότι ήμασταν στους εισηγητές ό,τι αφορά τα μέτρα ενεργειακής πυρασφάλειας, δηλαδή όταν βγήκε ο νόμος αυτός, πέρασε από τα χέρια μας και γνωμοδοτήσαμε σε ό,τι αφορά το κομμάτι που αφορά την πυρασφάλεια των σπιτιών και το τι μέτρα μπορεί να πάρει κάποιος εύκολα, γρήγορα και σχετικά οικονομικά. Επίσης, άλλος ένας παράγοντας που δίνει είναι το να μάθουμε να λειτουργούμε σαν κοινότητες, δηλαδή σαν οικισμοί και να παίρνουμε μέτρα σαν οικισμοί. Εντάξει. Θα ξεκινήσω τώρα να το δείτε, πιστεύω ότι δεν θα μου πάρει περισσότερο από μισή ώρα και θα κάτσουμε και μισή ωρίτσα μετά να απαντήσω σε τυχόν ερωτήσεις. Θα ήταν καλύτερα για όλους σας ό,τι έχετε να ρωτήσετε να το γράψετε σε ένα email. Και θα σας απαντήσει άνθρωπος που ασχολείται αποκλειστικά με αυτό το θέμα στην εταιρεία. Εντάξει. Δεν έχει δέσμευση, δεν έχει χρέωση. Ή μπορούμε να συγκεντρώσουμε εμείς ερωτήσεις, να τις στείλουμε συγκεντρωτικά και μετά να κάνουμε τις απαντήσεις. Ποιο είναι το mail? Ποιο είναι το mail? Και μετά.gr είναι το site και το τέλος της εταιρείας, είναι το training, παπάκι και μετά. Είναι το τμήμα εκπαίδευση. Training, παπάκι και μετά. Λοιπόν, ξεκινάμε με μία εικόνα από ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που έγινε στην Αμερική, που μας δείχνει πόσο γρήγορα αναπτύσσεται η θερμοκρασία. Αυτό είναι κάτι που οι προσβέστες το βλέπουν. Τώρα δυστυχώς λόγω του προτζέκτορα δεν φαίνεται πολύ καλά. Θα βλέπετε κάτω, ξεκινάει η θερμοκρασία στο σημείο αυτό από τους 100 βαθμούς και πώς καλπάζει. Το ζήσετε, το έζησα και εγώ που μένω στη Ραφίνα και χρειάστηκε να κενώσω το σπίτι μου, στη φωτιά του 18. Το κυριότερο πρόβλημα που έχουμε είναι η αντίληψή μας για το χρόνο. Δηλαδή, νομίζουμε ότι έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο. Πρέπει να έχουμε προγραμμιστεί, να έχουμε οργανωθεί, να ξέρουμε τους γειτόνους μας, να ξέρουμε τις οδεύσεις διαφυγής, πολύ πριν πλησιάσει η πυρασφάλεια. Όταν με πήρε η κυρία Καϊμακά τηλέφωνο και μου είπε για αυτή την πρωτοβουλία, της είπα: πυρασφάλεια δεν κάνουμε το Μάρτιο και τον Απρίλιο, κάνουμε το Σεπτέμβριο. Εντάξει, το Μάρτιο και τον Απρίλιο είναι πολύ αργά για να κάνουμε πυρασφάλεια. Βλέπετε λοιπόν την καμπύλη ανάπτυξη της θερμοκρασίας σε έναν χώρο στον οποίο ούτε που καταλάβαμε από πού ήρθε η φωτιά, έτσι. Άρα ουσιαστικά για αυτό το φαινόμενο μιλάμε. Τι βλέπουμε λοιπόν? Μεταφορά μέσα από την οβολίας και, συγγνώμη, γιατί ξεμαστάρει, το ίδιο είναι ουσιαστικά. Έτσι. Και την προσβολή που αντιμετωπίζει το σπίτι. Μέσα στο ΦΕΚ, ας πούμε, σας δίνει λεπτομερείς οδηγίες για το ότι πρέπει να έχετε καθαρισμένες τις υδρορρές, που συνήθως έχουν επήξει στην Πευκοβελώνα. Πώς επηρεάζει στις νέες κατασκευές και την αρχιτεκτονική του σπιτιού. Τι μέτρα παίρνουμε στη βορεινή, στη νότια, στη δυτική. Μια παρόμοια εικόνα πώς μεταδίδεται η φωτιά. Στο slide αυτό βλέπουμε ένα τυπικό οικισμό. Μέσα σε μια κοιλάδα βλέπουμε δέντρα σε επαφή με τα κτίρια. Καμινάδες κάτω από τα δέντρα είναι πολύ συνηθισμένο στην Ελλάδα. Να έχουμε ένα θεόρατο πεύκο και η καμινάδα του τζακιού μας να βγαίνει από κάτω. Δεν ξέρω τι κάνετε εδώ. Αν σας κατεβάσω βόλτα στη Ραφίνα, θα εκπλαγείτε με αυτά που θα δείτε, αν τα δείτε με το μάτι λίγο πιο προσεκτικά. Με στενούς δρόμους και κατά πάσα πιθανότητα κανένα σχέδιο εκένωσης. Η εικόνα αυτή που είναι πολύ τυπική στους οικισμούς στην Ελλάδα οδήγησε στην ανάγκη του να φτιαχτεί ένας κανονισμός. Αυτός ο κανονισμός λοιπόν έχει 15 άρθρα σε 3 κεφάλαια και έχει 8 παραρτήματα. Ο σκοπός του είναι ο καθορισμός ενιαίας υποχρεωτικής εφαρμογής των μέτρων προληπτικής πυροπροστασίας, της ελάχιστης παθητικής πυροπροστασίας, τα μέτρα θα σας τα εξηγήσω, σας τα διαβάζω. Έτσι. Τόσο για τα ίδια τα κτήματα, τα κτίρια, το εξωτερικό του σκέλεφος, όσο και για τον περιβάλλοντα χώρο. Αυτό είναι η πρώτη φορά που γίνεται στην Ελλάδα. Μέχρι τώρα έχουμε έναν κανονισμό που αφορά όσοι πήραν έργα υποδομής μετά την 17 Δευτέρου 89
έχετε εκπονήσει μία μελέτη ενεργητικής και παθητικής πυρασφάλειας. Η πρώτη φορά που μπαίνει κανονισμός για το τι κάνουμε στον περιβάλλοντα χώρο είναι τώρα. Μπαίνει λοιπόν για αυτό που θα χτίσει σπίτι, έτσι, και μπαίνει και για εσάς. Ποια είναι η προληπτική πυροπροστασία? Βασικά είναι καθαριότητα και διάταξη του τύπου. Και σωστή χωροθέτηση πιθανών κινδύνων. Το μπάρμπεκιου του υγραερίου, την εφεδρική φιάλη υγραερίου, τα ξύλα για το τζάκι. Πού τα βάζουμε, πώς τα βάζουμε και γιατί. Είναι και αυτό το αντικείμενο της μελέτης που θα κάνει ο μηχανικός σας. Αυτή λοιπόν είναι η πρόληψη. Παράλληλα θα πάμε στην κοινότητα, η πρόληψη είναι από πού φεύγουμε. Υπάρχει ένα σύστημα ειδοποίησης. Έχουμε κάποια τηλέφωνα αναφοράς. Έχει κλείσει ο τάδε δρόμος. Πώς το κάνουμε, υπάρχει κάποια ομάδα που το αναλαμβάνει αυτό. Τις ελάχιστες απαιτήσεις παθητικής πυροπροστασίας. Παθητική πυροπροστασία στην πυρασφάλεια εννοούμε οποιαδήποτε κατασκευή ή μέσο, είναι δομικές συνήθως κατασκευές, εμποδίζουν τη μετάδοση της πυρκαγιάς από το ένα μέρος στο άλλο. Σε αυτό το χώρο εδώ, αν έπαιρνε φωτιά μέσα και τα τζάμια και οι πόρτες ήταν τυράδοχες, η φωτιά δεν θα μπορούσε να βγει έξω. Αντίστροφα, αν έπαιρνε φωτιά το δάσος, η φωτιά δεν θα μπορούσε να μπει μέσα. Αυτή λοιπόν είναι η έννοια της παθητικής. Ενεργητική πυροπροστασία είναι οτιδήποτε πιάνουμε στο χέρι μας, χειροκίνητο, αυτόματο, να σβήσουμε τη φωτιά. Πυροσβεστήρας, μάνικα, κανονάκι κτλ. Λοιπόν, πού βρίσκουμε εφαρμογή? Είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα δείτε μετά κι άλλο ένα που μπορείτε να σημειώσετε ή θα τα βρείτε, γιατί έχω αφήσει και η παρουσίαση ολόκληρη υπάρχει, οπότε μπορείτε να την αναζητήσετε και να την χρησιμοποιήσετε. Σε απόσταση 300 μέτρων από αυτές. Δάση, το βλέπουμε. Χορτολιβαδικές εκτάσεις, στα 300 μέτρα βρίσκονται μέσα σε περιαστικό πράσινο και συγκυρατημένες δασωτές αναδασωτές περιοχές. Πρακτικά είναι όλη η περιοχή δική σας, έτσι. Και σε απόσταση έως 300 μέτρα. Βρίσκονται μέσα σε πάρκα, άλση πόλεων, οικισμών, παραδείγματος χάρη, έχει εφαρμογή στο Μαρούσι, Κηφισιά κτλ. Και γύρω από το Άλσο Συγκρού, το οποίο είναι μια νησίδα πρασίνου, έχει εφαρμογή σε αυτούς που ζουν δίπλα στο πεδίο του Άριος. Εντάξει. Άσχετα οι αποστάσεις είναι πολύ μεγάλες. Μια τυπική εικόνα, το τι εννοούμε, υπάρχει μια πράσινη νησίδα, ένα περιαστικό άλσος ή ένα αλσίλιο μέσα στην πόλη, γύρω-γύρω ό,τι είναι στα 300 μέτρα, πρέπει να ακολουθήσει αυτόν τον κανονισμό. Έχω την εντύπωση ότι αυτή είναι η περιοχή σας. Το site κάτω που βλέπετε, gis.timanet.gr, είναι αυτό που σας δίνει, είναι το κεντρικό site που σας δίνει αυτούς τους χάρτες ζωντανούς. Η διαγράμμιση πράσινη που βλέπετε με το πράσινο περίγραμμα είναι τα δασικά. Εντάξει. Ναι, αλλά είναι περίπου. Εσύ υποχρεούσε να κάνεις μελέτη σήμερα. Άρα θα συμμορφωθείς με αυτό. Καλά που υπάρχουν πράσινοι. Αύριο το βλέπουμε. Αλλά σήμερα θα υποχρεούσε να κάνεις την προσέγγιση και θα το κάνεις με αυτό. Εντάξει. Όλα καμένα. Μπορείτε να σημειώνετε, μπορείτε να φωτογραφίζετε, αλλά είναι όλα στα χέρια σας. Θα αφήσω τα πάντα, είναι εύκολο και γρήγορο να τα βρείτε. Δηλαδή, αν έχετε επαφή μεταξύ. Εικόνες από το ΦΕΔ. Ο κανονισμός λοιπόν αυτός μας λέει ότι χωρίζει όλα τα κίνητα σε 4. Αυτό λοιπόν πρέπει να είναι το πόρισμα της μελέτης. Αντίστροφα, μάλλον μαζί με το σεισμό, όπως το σεισμό το κόκκινο βγαίνει ακατάλληλο, εδώ πέρα έχουμε μια διάμεση κατηγορία, την πορτοκαλί, και πάμε να δούμε πώς βγαίνει αυτό. Τι παίζει ρόλο? Τα μορφολογικά χαρακτηριστικά, κλιματικές συνθήκες, η κλίση του εδάφους, η βλάστηση και η φυτική καύση μήλη, υποδομές και δίκτυα και η συχνότητα συμβάντων και υγιεινής κίνδυνου. Θα σας δείξω τι εννοούμε με υγιεινής κίνδυνου. Τα πάντα είναι από το ΦΕΚ. Το ΦΕΚ το έχω και εδώ. Θα σας μείνει εδώ έτσι όπως είναι στο φάκελο της εταιρείας, μαζί με την διευκρινιστική που κράτησε. Εντάξει. Τι παίζει ρόλο? Τοπογραφικά χαρακτηριστικά. Έτσι. Προσανατολισμός. Βλέπουμε ότι ο νότιος προσανατολισμός είναι ιδιαίτερα υψηλή επικίνδυνοτητα. Όμως το μάτι και τη Ραφίνα τη χάσαμε από δυτικό άνεμο. Εντάξει. Άρα είναι πολύ σχετικό
το πώς μελετάμε τον χώρο. Ένας λοιπόν παράγοντας που θα κληθεί ο μηχανικός να βάλει τη μελέτη, μπορείτε να την κάνετε μόνοι σας, δεν χρειάζεται μηχανικό έτσι. Λοιπόν, εννοώ ότι δεν είναι κάτι που θέλει ούτε νομική, είτε κάποια εξειδίκευση. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τελειώσει λύκειο μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα μόνος του και να τσεκάρει και τον μηχανικό του. Εντάξει. Είναι στοιχεία που υπάρχουν. Εδώ μας δίνει την έννοια της κλίσης, αυτό το παίρνετε πάρα πολύ εύκολα από το Google Earth, τώρα που έχει τα εξόμετρα, δηλαδή ουσιαστικά τι κάνετε, βάζετε τη γραμμούλα της μέτρησης στο ακίνητό σας, παίρνετε 100 μέτρα από τη μία πλευρά, 100 μέτρα από την άλλη πλευρά, παίρνετε τις υψομετρικές διαφορές και έχετε βγάλει τη κλίση. Εντάξει. Και εδώ είναι το τρίκ. Σου λέω ότι όταν έχεις χαμηλή κλίση 15% είσαι στη χαμηλή κατηγορία. 16-30 είσαι στη μεσαία, 31-45 υψηλή, στο 4 ιδιαίτερα υψηλή. Βλάστηση. Ανάλογα με το που βρίσκεσαι, ποιο είναι το κυριαρχό είδος κτλ. Γι' αυτό παίζει ρόλο η επέμβαση. Δεν σου λέει κανείς μην έχεις δέντρα. Αυτό που σας λέει στην πραγματικότητα, και ήταν πριν πολλά χρόνια ένας ανώτατος αξιωματικός της πυροσβεστικής, τον είχε ρωτήσει ένας πελάτης μου και του λέει: ρίξε όλα τα πεύκα. Φύτεψε ό,τι θες, ρίξε όλα τα πεύκα. Εντάξει, δηλαδή, σου βάζει το είδος της βλάστησης που θα βάλεις και θα δούμε μετά τα διαγράμματα της νομοθεσίας που σου λέει και την διάταξη. Πρόσβαση στο ακίνητο. Πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Από πώς, προς τα πού, πώς φεύγουμε και τι πλάτη έχουμε για το ενδεχόμενο να κλείσει ο δρόμος. Υποδομές και δίκτυα. Έχουμε πυροσβεστικούς κορμούς κοντά. Πόσο δομημένο είναι το περιβάλλον. Εσείς εδώ, ας πούμε, είστε στην ιδιαίτερα υψηλή κατηγορία εξορισμού. Εντάξει. Τα κτίρια είναι κοντά. Όχι, γιατί είστε αραιά. Άρα ανάποδα. Ανάποδα, συγγνώμη. Ναι. Ναι, μπορώ. Εδώ. Ναι. Εντάξει, είστε πιο χαμηλά. Εντάξει, επειδή έχετε μεγάλες αποστάσεις. Συγγνώμη, το ερμήνευσα λάθος. Εντάξει. Πάλι, σε τι περιοχή είμαστε? Χωρίς δίκτυα, υπόγεια καλώδια, εναέρια καλώδια. Έχουμε υψηλή τάση. Κάτω από αυτό υπάρχει κίνδυνος, δεν έχετε, νομίζω δεν έχετε καλώδια. Εδώ έχετε απλά το κοινό δίκτυο, όπως είναι όλοι στη πόλη. Συχνότητα συμβάντων. Το ξέρετε καλύτερα από όλους, δεν έχω να σχολιάσω τίποτα. Εντάξει. Επικινδυνότητα, προσέξτε, εκεί που λέει στο 562 επικινδυνότητα βάσει του Προεδρικού Διατάγματος 575 του 1980, στο ΦΕΚ που μπορείτε να κατεβάσετε όλοι, έχει στο τέλος ένα χάρτη της Ελλάδας που δείχνει την επικινδυνότητα με χρώμα. Είμαστε μέσα. Ναι, είστε στα κόκκινα. Αν τα θυμάμαι καλά, είστε στα κόκκινα. Άλλο ένα προνόμιο του γραφείου. Η εικόνα που έχουμε από το τράφι σήμερα, μια εικόνα από το Google Earth. Τα καλύτερα έχουμε μαζί. Τι έχουμε λοιπόν να κάνουμε τώρα? Είναι λίγο φλουταρισμένο εδώ, αλλά θα σας το διαβάσω. Αυτό είναι το πώς βγαίνει η μελέτη, έτσι. Διαλέγουμε, παίρνουμε την κατάλληλη βαθμολογία, δηλαδή πού είμαστε, στο 1, στο 2, στο 3, στο 4. Το αθροίζουμε, όρο, και στο τέλος το κινητό μας παίρνει έναν βαθμό. Είναι συγγνώμη γιατί έχω κι άλλες σημειώσεις. Λοιπόν, και αν είμαστε στο 1, είμαστε στη χαμηλή επικινδυνότητα. Στο 2 στη μέση επικινδυνότητα, στο 3 στην υψηλή επικινδυνότητα, στο 4. Όλος ο νόμος είναι ουσιαστικά το που κατατάσσεται το ακίνητο, θα δείτε μετά στους πίνακες, επιβάλλονται τα αντίστοιχα μέτρα. Είτε ενεργητικής, είτε προληπτικής, δηλαδή σε ό,τι αφορά το περιβάλλοντα χώρα, είτε ενεργητικής, είτε παθητικής πυρασφάλειας. Έτσι. Άρα τα μέτρα τα προληπτικά είναι η πρόσβαση στο ακίνητο, η δημιουργία ζώνης προστασίας, το που αποθηκεύω, τακτικός καθαρισμός
και ένα σχέδιο προετοιμασίας εκένωσης. Αυτό είναι αυτό που μπορείτε να κάνετε πολύ καλά σαν κοινότητα και να επικαιροποιηθεί και από την πολιτική προστασία. Οι εικόνες είναι από το ΦΕΚ. Ζώνη 1, ζώνη 2, ζώνη 3. Ορίζονται αναλυτικά. Ποια είναι η ζώνη 1, ποια είναι η ζώνη 2, βλέπετε τι βλάστηση μπορούμε να έχουμε. Και πώς πρέπει να είναι δομημένο. Φροντίζουμε αυτό που κάνετε όλοι, φαντάζομαι, είναι το χόμπι και ο αθλητισμός σας, καθαρισμός, ξεχορτάριασμα κτλ. Εισάγει άλλη μία έννοια. Πρέπει να κουβεντιάσουμε με το γείτονο, κάτι πάρα πολύ δύσκολο στην Ελλάδα. Έτσι, πρέπει να κουβεντιάσουμε και να συνεργαστούμε με το γείτονα και να δούμε την κοινή ζώνη προστασίας, την οποία στην πραγματικότητα θα σώσει και το δικό μας το ακίνητο και το δικό του. Εντάξει, και πρέπει να το βρούμε αυτό. Εδώ βλέπετε, ας πούμε, μπορούμε να γυμνιάσουμε 2 ζώνες 2 και μετά να κάνουμε μία ζώνη 3 και τα 2 ακίνητα μαζί. Δεν χρειάζεται δηλαδή, αφού είμαστε σε άμεση γυμνίαση με τον άλλον, να κάνουμε ζώνη 3 και εμείς. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν χρειάζεται να κάνουμε ζώνη 3 στην πλευρά αυτή. Στην πλευρά αυτή δεν χρειάζεται να κάνουμε και οι 2 ζώνη 3. Κάνει ζώνη 2 ένα, ζώνη 2 άλλος, οπότε στην πραγματικότητα έχεις υπερκεράσει τις απαιτήσεις της ζώνης 3. Και κάνεις μία κοινή περίμετρο με το γείτονά σου τη ζώνη 3. Τα μέτρα πόσα είναι κάθε ζώνη? Τα γράφει, θα τα δείτε στη συνέχεια. Ανάλογα με την κατηγορία επικινδυνότητας του κτηρίου, είναι τα μέτρα που χρειάζεται. Και το είδος της βλάστησης. Είναι για γείτονες που αγαπιούνται. Για γείτονες που δεν αγαπιούνται. Καθαριότητα όπως πρέπει. Ένα παρόμοιο σενάριο πάλι, έτσι. Εδώ είναι με ένα χώρο στάθμευσης και ένα καζίκο, είναι λίγο αμερικάνικες εικόνες που διάλεξε το Υπουργείο, που βγαίνουν πιο εύκολα στα γραφικά. Εδώ είναι ένα τρίκι σημείο ότι υποχρεώνει τους ανθρώπους που είναι σε άμεση επαφή με το δάσος να κάνουν μια ζώνη προστασίας 10 μέτρα προς το δάσος, το οποίο πιστεύω ότι δεν έχει μελετηθεί σωστά, γιατί θα δημιουργήσει προβλήματα με τη δασική. Πιστεύω πραγματικά ότι μπορεί κάποιος να δει με ένα λησοπρέμο και να καθαρίσει 10 μέτρα δάσος και να μην βρεθεί νικημένος. Για το δάσος έχει περίπτωση. Και εδώ είναι το πώς βγαίνουν τα μέτρα. Ανάλογα λοιπόν με την κατηγορία που βγαίνει το ακίνητο, σου επιβάλλει και βγαίνει το πλάτος της ζώνης 1, το πλάτος της ζώνης 2 και το πλάτος της ζώνης 3, ανάλογα με την κατηγορία επικινδυνότητας που έχουν. Εντάξει. Θα είναι για τα νέα κτίρια και για τα παλιά? Και για εσάς και για τα εφιστάμενα και για τα νέα. Συγγνώμη. Ναι, είναι για τα νέα. Συγγνώμη. Λοιπόν, αρχές σχεδιασμού μπαίνουν κάποιες έννοιες. Τώρα, με όσους μίλησα έξω, σας είπα ότι υπάρχουν ειδικά βερνίκια που μπορείτε να επικαλύψετε τις ξύλινες επιφάνειες. Προσέξτε να έχουν χαρτιά όλα αυτά τα βερνίκια και ό,τι κάνετε κάπως να το κρατάτε σε ένα αρχείο που βελτιώνουν το δίκτυο υπεραντίστασης. Δηλαδή, πραγματικά μπορείς να βάψεις με ειδικό τρόπο τα ξύλα και να έχουν 30 και 60 λεπτά αντίσταση στη φωτιά. Και αν έχουν και μια μικρή διαφροχή, ακόμα καλύτερα. Ένα από τα σημεία που την πατάμε είναι οι πέργολες και οι ξύλινες στέγες. Το άλλο που λέει είναι υδροροές, σωλήνες, δίκτυα ρεύματος και τηλεφώνου. Υπάρχουν, αυτά μπορείτε να τα πάρετε και από τα είδη, έχουν πια και όλα τα σιδηροχρωματοπολία. Υπάρχουν πυράδοχοι στόκοι. Εκεί που τα δίκτυα ξεπερνάνε και μπαίνουν στο σπίτι, είναι σημεία εισόδου. Δηλαδή, με τις πάγιες οδηγίες, όταν σου έρχεται η φωτιά, είναι κλείνω μπατζούρια, αν είναι αλουμινίου, κατεβάζω κουρτίνες, κλειδώνω το σπίτι και φεύγω. Γιατί όλα τα σπίτια καίγονται μόλις πάρει κουρτίνα. Δηλαδή, παίρνει κουρτίνα, το μεταβαίνει μέσα, αν κατεβάζω κουρτίνες και φεύγω. Αν έχω ένα σύστημα διαφορετικής και ούτω καθεξής. Ο μηχανικός πόσο θέλει να το κάνει, σε 50. Εδώ αντίστοιχα επιβάλλει κάποιους δίκτυους πειρατίστασης, τώρα δεν φαίνεται καλά σε εσάς. Σε εσάς αυτό που λέει είναι να φτιάχνουμε δίκτυες πειρατίστασης μισής ώρας, το οποίο είναι πολύ εύκολο. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι ένα υπόγειο φυτοστάσιο. Από αυτό βγαίνουν κάποιες σωλήνες. Εκεί υπάρχουν κάποιες ειδικές μας
τείχες που μπορούμε να το φάξουμε. Αν το λεφιτοστάσιο είναι από μπετό, έχει μια μοιράδα, όχι μπροστά, ένα πυροσβεστήρα ορθής, ό,τι πρέπει να έχετε. Και έχουμε κλείσει και με μαστίχες, η φωτιά δεν μπορεί να μπει μέσα. Συνήθως η φωτιά μπαίνει από κάποια μικρή τρύπα, καίγεται ένα καλώδιο, τσιμπάει, μπαίνει μέσα, είναι λίγο βρώμικο, έχει πετρελαίο κτλ. Και μετά είναι πυραδοχή στόχο. Σε σωλητάρια είναι πυραδοχή στόχο. Δεν είναι καλή ιδιαίτερη. Δεν είναι καλή. Κλείνεις τις τρύπες αυτές που μπορεί να σου μπει μέσα η φωτιά. Θα μας τρελάνε. Μα είναι δυνατόν σε 2 μέρες να γίνουν αυτά τα πράγματα και σε ένα μήνα να έχουν καταδεχθεί. Σε ένα που έχουν υλοποιηθεί. Πάλι ανάλογα, εδώ τώρα είναι οι κατηγορίες, αυτά τα έχω κόψει για να μπορεί να μας βγει. Ανάλογα με την κατηγορία που είσαι, αν είσαι δηλαδή στη χαμηλή, στη μεσαία, στην υψηλή και στην πολύ υψηλή, σου επιβάλλει να κάνεις κάποια μέτρα. Ακούγονται περίεργα, δεν είναι περίεργα και δεν είναι και ακριβά πολλά από αυτά. Δηλαδή, περισσότεροι ίσως έχουν κάποια τέτοια πράγματα. Και η έννοια που προτείνει εδώ είναι να παίρνετε μέτρα σαν σύνολο οικισμού, σαν ενότητα, δηλαδή δημιουργία άκαυστης ζώνης, την κατασκευή περιφερειακής οδού. Αυτό δεν είναι δικό σας θέμα. Δικτύου πυρόσβεσης. Μπορείτε να το διεκκίσετε. Μπορεί να μην γίνει φέτος, μπορεί να γραφτεί σε ένα προϋπολογισμό του χρόνου χωρίς ένα χρόνο. Εγκατάσταση εκτοξευτήρων νερού πολύ δύσκολα. Έχουμε μελετάμε αρκετά συστήματα τέτοια για περιαστικά δάση. Σε πολύ μεγάλες εκτάσεις είναι πολύ δύσκολο. Συνήθως προστατεύουμε μια όδευση διαφυγής. Για να έχουμε μια πολύ απλή και φτηνή λύση, αυτό το βιντεάκι είναι ο χώρος απόθεσης κλαδεμάτων του Δήμου Αθήνας, στον οποίο στην εγκατάσταση είναι ένα έργο που κάναμε εμείς. Προχθές θέσαμε ένα απλό κανόνι άρδευσης, ένα πολύ φθηνό υλικό. Αυτό βέβαια έχει υψηλή πίεση, έχει πάνω από 6 ατμόσφαιρες. Και με 4 κανονάκια καλύπτουμε όλο, 4 ή 6, δεν θυμάμαι ακριβώς, καλύπτουμε όλο το σημείο. Αυτό είναι δίπλα στην εκμετάλλευση. Είναι και ο πρώτος χώρος δημόσιος που απέκτησε τέτοιο σύστημα. Έχει αντιληστάσιο, έχει πυροσβεστικές φωλιές και μπήκε και αυτό. Και αυτό δεν ήταν μια ιδιαίτερα κριτική κατάσταση. Υποβολή. Συμπληρώνουμε το έντυπο. Το έντυπο που πρέπει να συμπληρωθεί και να υποβληθεί είναι μέσα στο ΦΕΚ. Θεώρησα ότι δεν έχει γράμμα να το δούμε. Ουσιαστικά η πρόταση ειδική που είναι συνεργασία ο καθένας με τον μηχανικό του που έχει ακόμα επαφή ή με έναν γνωστό μηχανικό, μια γρήγορη αξιολόγηση και άντε και το φτιάξετε το έντυπο. Πηγαίνετε μετά να το υποβάλλετε στο Δήμο. Δεν υπάρχει μηχανισμός. Αυτό υποτίθεται ότι θα είχε μία πλατφόρμα που θα κάνετε ανάρτηση και ούτω καθεξής. Αυτός όλος ο μηχανισμός δεν υπάρχει. Γι' αυτό πιστεύω ότι κεντρικά είναι προσωπική άποψη αυτή που σας λέω. Οι Δήμοι όλοι, δηλαδή θα δείτε τα ΦΕΚ αυτά, θα τα κατεβάσετε, έχουν κοινοποιηθεί αυτά πριν από 15 μέρες σε όλους τους Δήμους και ήταν κεραυνός ενεθρία. Πιστεύω ότι πάνω από τους μισούς δεν το έχουν πάρει χαμπάρι. Δεν ξέρουν ότι τους έχει έρθει αυτό. Γιατί τους ήρθε ένα email. Όπως όλους το email μπορεί να ξεφύγει. Και έχει και κυρώσεις. Λοιπόν, εδώ μιλάω για την εφαρμογή. Και σας ακούω. Δεν μου το ξέφυγε, λέμε πρέπει να είμαστε... Να σηκωθώ, να με βρω. Πόσο είναι τελικά το πρόσωπο? 250 ευρώ. Το ετός. Το έχω διαβάσει το Με εσένα μίλησα πολύ, θα περιμένω. 250 και πάλι και το κάνω. Δεν σας ακούω. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση. Εκείνο που θέλω να ρωτήσω είναι πώς σχετίζεται η συχνότητα των φαινομένων, δηλαδή μια περιοχή σαν τον Τράκο, που έχει καταστρέψει τελείως τη διάσταση του, διότι οι φωτιές είναι συνεχινές. Παίρνει την υψηλή. Γιατί παίρνει υψηλή συχνότητα και δεν παίρνει η Παρθένα περιοχή που δεν έχει καεί ποτέ. Η συχνότητα των Η φαινομένων. παραγωγικότητα ενός συστήματος. Εμείς εδώ τώρα όταν θα πάμε να δηλώσουμε τη βλάστησή μας, πρακτικά υπάρχουν σημεία που δεν υπάρχει βλάστηση. Και δεν θα υπάρξει. Γιατί είναι Και δεν θα υπάρχει για τα επόμενα 10 χρόνια. Άρα, το τικάρισμα της μελέτης, εκεί που περιγράφουμε τη βλάστηση, θα βάλουμε τον χαμηλό βαθμό.
Ναι, εκεί που περιγράφουμε τη συχνότητα των φαινομένων, θα μας βγάλει στην υψηλή. Θα σας βγάλει στην υψηλή. Και αυτό είναι τελείως παράλογο. Θα σας πάει, δεν είναι παράλογο, γιατί έχει αποδειχθεί ότι οι φωτιές, δηλαδή αν δείτε ειδικά κάποιες περιοχές, ας πούμε στον Ασκόπυργο, παίρνουν συνέχεια φωτιές. Είναι διασκεύγονος που Πείτε μου, γιατί σας... Κάτι που ενδιαφέρει σε εμάς. Το δίκτυο μας κοινοποίησε ένα χάρτη Ναι. με κόκκινη περιοχή. Συγγνώμη. Είναι δουλειά του Κώστα του Κανελόπουλου που το ανέβασε. Εντάξει. Επειδή τι ερώτηση υπάρχει πάνω σε αυτό. Τώρα είναι η ερώτηση. Αυτό που ενδιαφέρει είναι ποιος επίσημος φορέας, ο Δήμος, θα μας πιστοποιήσει Ωραία, θα σας ότι ισχύει απαντήσω. κάτι τέτοιο. Τόσο ο κανονισμός όσο και η διευκρινιστική εκδίκη 15 Τρίτου που βγήκε προχθές από το ΙΠΕΝ ορίζει κάποιες υποχρεώσεις στο Δήμο. Μία εξ αυτών είναι να προσδιορίσει τις ιδιοκτησίες που υπόκειται στον κανονισμό, να ειδοποιήσει τους κατόχους των ιδιοκτησιών που υπόκειται στην ιδιοκτησία, να ενημερώσει αυτούς για τον κανονισμό και τι απορρέεται από αυτόν, να τους επίσης να βγάζει και το δείγμα ελέγχου, και το δείγμα ελέγχου να βγει από τις ιδιοκτησίες και όχι από τις δηλώσεις που θα υποβληθούν. Ωραία. Άρα, ο Δήμος μας. Ναι, αλλά το γεγονός ότι το Δήμο είναι ο στελεστικός βραχίωνας και δεν είναι ο αγωνικός, δηλαδή το ΙΠΕ, αν είναι εύκολα τη δουλειά του, δεν αναιρεί το δικαίωμα του τράπηγα να καταφερθεί εναντίον εσένα που αγνοεί τον κανονισμό. Εγώ θέλω να ξέρω αν το οικόπεδό μου και το σπίτι μου Επειδή εκ των πραγμάτων πρέπει το να ΙΠΕ, κάνει αυτή να η σου πω, επειδή εκ των πραγμάτων το ΙΠΕ λέει ότι θα πρέπει ένας αρμόδιος τεχνικός επιστήμων να κάνει το έντυπο αξιολόγηση κινδύνου και τεχνική έκθεση, αυτός το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να προσδιορίσει αν η ιδιοκτησία υπόκειται στον κανονισμό ή όχι. Βάζει το όριο των 300 μέτρων. Από τα 300 μέτρα και ορνώνα. Είναι η εφαρμογή και εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ απλή. Μπορείτε να επιτρέψετε οι περισσότεροι μόνοι σας. Έχουμε πει ότι ο Δήμος, όπως ακούγεται, έχουμε πει ότι ο Δήμος πρέπει να βγάλει έναν χάρτη, Πεντέλη για παράδειγμα, το έχει κάνει και άλλοι Δήμοι το έχουν κάνει, και να προσδιορίσει τουλάχιστον τα όρια για να βλέπει κάποιος από ένα χάρτη είμαι μέσα ή είμαι έξω. Εάν αυτό δεν γίνει, δεδομένου ότι εκπνέει πλέον η προθεσμία, αυτό που έχω δηλώσει τουλάχιστον εγώ είναι ότι εγώ θα αναρτήσω ένα τέτοιο χάρτη. Στο οποίο θα μπορείτε να μπαίνετε, να βάζετε το ακίνητο και να βλέπετε ότι είμαι μέσα ή έξω. Άρα, μέχρι το τέλος του μήνα, εμείς θα έχουμε σηκώσει ένα χάρτη. Αν δεν το κάνει μέχρι την Παρασκευή ο Δήμος, τον έχουμε έτοιμο το χάρτη, αλλά θεωρώ σωστό να περιμένουμε να το κάνει ο Δήμος. Μέχρι 30 του μήνα. Για τον καθαρισμό σας. Να μην μπερδεύουμε τις δύο περιπτώσεις. Λοιπόν, γιατί πήγα το όριο. Αν το κόκκινο είναι το μισό, είναι κόκκινο. Δηλαδή, στην περίπτωση τι γίνεται. Εντάσσεται. Η μία πλευρά να είναι, κάνετε κανονικά μελέτη. Να πούμε μια κουβέντα. Λοιπόν, επειδή πήγαμε προχθές στο Δήμο, μαζί με τη γυναίκα μου, από περιέργεια βρεθήκαμε στην Αθήνα και πήγαμε για να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, δεν έχουν ιδέα. Λοιπόν, είναι απλό. Για όσους δεν πήγανε στο Δήμο να ρωτήσουν. Λοιπόν, ούτε προσπαθούν να μελετήσουν τώρα το ΦΕΚ και την ΚΕΑ που έχει έρθει και την σχετική εφαρμογή. Λοιπόν, δεν προλαβαίνουν ούτε να το διαβάσουν μέχρι τις 31. Η όλη υπόθεση είναι ως συνήθως γίνεται εδώ στο ελληνικό κράτος. Ορθώς βάλανε διάφορα πράγματα. Εμείς είμαστε σε μια επικίνδυνη περιοχή. Έχουμε περάσει 3 φωτιές από εδώ. Μεγάλες. 3 είναι οι μεγάλες. Λοιπόν, από το 96 και εδώ. Αυτό που είπατε για τη βλάστηση προηγουμένως, αυτό που είπατε για τη βλάστηση και την επικινδυνότητα, ότι έχουν καεί τα δέντρα, άρα είμαστε στο ευνοϊκό.
Μια στιγμή λίγο, να τελειώσω αφού έχω αρχίσει. Ότι είμαστε στο ευνοϊκό. Νομίζω ότι υπάρχει χάρτης από πίσω που για τον τράφι λέει ότι έχουμε πεύκα. Σωστά. Και πάμε βάσει χάρτη, όχι βάσει το ότι καήκανε γύρω-γύρω. Κάνει ο μηχανικός σας αυτοψία και διαπιστώνει, το οποίο μπορείτε να το έχετε και σε φωτογραφίες μέσα, δηλαδή να τραβήξετε 3-5 φωτογραφίες. Αυτό είναι και το νόημα του ότι μπαίνει ένας μηχανικός. Ο μηχανικός κάνει μια αυτοψία και βλέπει τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Όταν ο μηχανικός διαπιστώσει ότι ένας παράγοντας είναι κατηγορίας 2 ή 1, θα το βάλει 2 ή 1 στη μελέτη. Όταν διαπιστώσει ότι είναι 4, είναι 4. Μισό λεπτάκι. Υπάρχει μια διαφωνία πάνω σε αυτό. Μισό λεπτάκι, αν δεν παρακαλώ. Λοιπόν, για να τηρήσουμε έτσι κάποιο κανόνα ευπρέπειας, ας πούμε, στο θέμα που θα διατυπώνουμε τις απόψεις, παρακαλείστε να λέτε όνομα στην αρχή. Κάποιος ο οποίος παίρνει τον λόγο, να λέει το όνομα, γιατί κάνουμε και streaming και είναι καλό να λέει κάποιος επωνύμως το όνομά του και την τοποθέτησή του, τέλος πάντων την ερώτησή του. Λοιπόν, άρα αυτό είναι το ένα και το δεύτερο. Εσείς πού ήρθατε, εσείς πώς ήρθατε. Αν ήσασταν από την αρχή, Πάμε παρακάτω τώρα, εντάξει. Όχι, ανοιγόταν στο μικρόφωνο που κάναμε. Στην ουσία να πάμε, στην ουσία. Αλλά δεν έχει να κάνει αυτό. Το ότι θέλετε να πείτε, το διαμφισβητείτε, δηλαδή ποιοι είμαστε και ποιοι δεν είμαστε. Τα είπαμε, ποιοι είμαστε, τα είπαμε. Και επωνύμως. Λοιπόν, άρα σας παρακαλώ το πρώτο αυτό να λέτε το όνομά σας. Και δεύτερον, να ζητάτε τον λόγο που θα δίνετε από τον ομιλητή, τον κύριο Κωνσταντέα, για να τοποθετείτε ο καθένας ή να λέει την ερώτησή του και να φέρει μια απάντηση. Λοιπόν, στον κύριο που δεν είναι ο διεύθυνος. σε σχέση με τη δασικότητα, ο μηχανικός δεν μπορεί να παραβλέψει το χάρτη βλάστηση που είναι στο παράρτημα ε. Είναι υποχρεωμένο να τον ακολουθήσει, διότι δεν υπάρχει καμία διευκρινιστική και δεν θα υπάρξει διευκρινιστική από το ΙΠΕΝ να υπάρχει υποκειμενικός χαρακτηρισμός της βλάστησης από τον τεχνικό επιστήμονα που προναφέρει. Επομένως, ως μηχανικοί θα ακολουθήσουμε αναγκαστικά τους χάρτες. Δηλαδή, η δασικότητα, παρότι έχει καεί Λίνα τον τράφι, παραμένει στη δασικότητα του χάρτη έτσι όπως ήταν πριν την πυρκαγιά. Είναι κανένα δηλαδή και θα δουν αυτή το σωστό, Αντρέα. Τι αναπτυσσοτέα, τι αναπτυσσοτέα μέσα. Στο θέμα Ωραία, να σου απαντήσω πάνω σε αυτό. Δεν επεμβαίνει να σου απαντήσω. Μόνο σε κοινό εφόσον υποβληθεί τεχνική έκθεση και υπάρχει η παρατήρηση ότι αυτό και αυτό το θέμα θα πρέπει να κοπούν, τότε θα πρέπει, εφόσον δεν υπάρχει καμία άλλη διευκρίνηση, τι ισχύει σήμερα, θα πρέπει να συντάξει και μία άλλη τεχνική έκθεση προκειμένου να βγει άδεια μικρής κλίμακας. Αυτό επιφέρει και ένα κόστος άλλα 500 ευρώ. Πράγμα το οποίο εμείς τι ζητάμε από το Υπουργείο. Πάνε καλά. Να γίνει περικοπή χωρίς την άδεια μικρής κλίμακας. Δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να περάσει, αλλά αν δεν περάσει, θα πρέπει να ακολουθηθεί η παλιά οδός. Να αλλάξουμε κοσμήματα, να αλλάξουμε στέγες, τα πάντα όλα. Αλλά εάν είναι κάποιος που γειτονιάζει με το όριο της δασικής έκτασης, άρα η ζώνη 3 σε αυτόν μπαίνει στη δασικότητα της περιοχής, τότε μέχρι στιγμής δεν έχει διευκρινιστεί κατά πόσον υπερισχύει ο κανονισμός απέναντι στο δασικό κώδικα, ναι, στο δασαρχείο, παρότι τα δασαρχεία επάγονται στο ΙΠΕΝ, άρα ακόμα είναι ανοιχτό εάν τελικώς θα επιτραπεί να κοπεί δέντρο που είναι στην περιοχή ευθύνης του δασάρχη και θα πρέπει πρώτα ο δασάρχης να το... Να σας διαβάσω το βασικό νόμο. Το βασικό νόμο. Εκτός σχεδίου γηπέδων με κτίσμα για τις εκτάσεις που δεν υπάγονται στις διατάξεις της δασικής νομοθεσίας,
σύμφωνα με το δασικό χάρτη της περιοχής και κατόπιν ενημέρωση της αρμοδίας δασικής υπηρεσίας. Προβαίνουν σε καθαρισμό. Ο νόμος δεν έχει καμία σχέση με την υπουργική απόφαση και με την εγκύκλιο. Το τράφι και οι διόνοι που είναι οικισμοί και εντός σχεδίου, όταν θα φτάσουμε στο σημείο να πρέπει να κοπούν τα δέντρα, θεωρώ ότι ο Δήμος μπορεί να έχει, και ο Ανδρέας εδώ πέρα, ο κ. Βασιλόπουλος, να το έχει πιέσει, αν μπορέσει. Μιλάω για εκτός σχεδίου, Μιλάω για τα εκτός σχεδίου. Αυτό που σας διάβασα. Επανέρχομαι και λέω ότι επειδή αντιμετωπίζουμε τις άδειες μικρής κλίμακας, που είναι 500 ευρώ επιπλέον στο κόστος για κάθε ιδιοκτησία, εάν πρόκειται να πει δέντρο, θα πρέπει τελικώς μέχρι τότε, δηλαδή μέχρι τέλος του Απριλίου, να έχει πάρθει μια απόφαση κατά πόσο μπορεί να υπάρξει κάποια εξαίρεση και να γίνει η κοπή των δέντρων με την τεχνική έκθεση που θα υποβληθεί. Χωρίς την άδεια μικρής κλίμακας. Ποιος θα τα πληρώσει? Η άποψη και στις περιοριστές τεχνίες. Πού θα βρεθούν τόσα λεφτά? Ποιος θα πληρώσει το θα τα κόψει τα λεφτά? Μα πάνε καλά. Η άποψη και στις περιοριστές τεχνίες. Μα δεν πάνε καλά. Σε 2 μέρες πιστεύουμε ότι εμείς θα έχουμε προλάβει μηχανικούς να μας κάνουν την τεχνική έκθεση. Σε 2 μέρες. Μπορεί να πάει κάποιος και να κόβει δέντρα, θα τον μαζέψουν. Αφού είναι όλοι τα διόνια. Νίξο, μικρό παπαγγέλιο. Αυτή η υπουργική απόφαση θα γίνει το 23. Ναι, 2 μέρες. Ναι, τώρα δημοσιεύτηκε σε εμάς. Τώρα δημοσιεύτηκε σε εμάς. Σε εμάς ανακοινώθηκε τώρα. Το ρέμα αυτό έχει πέφτει καμένα, στέκονται όρθια. Όλη η σαβούρα που καθάρισε ο Δήμος πέρσι είναι εκεί. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ένα σπίτι δεν θέλει τίποτα άλλο. Και είναι παλούτι. Λοιπόν, πού είναι ο Δήμος? Τι μου λέτε εμένα να καθαρίσω εγώ το ρεύμα τώρα, να πάω να κόψω τα πεύκα τα εξωτερικά που είναι καμένα. Δεν είναι αυτό. Από εκεί κάηκα όμως. Από εκεί κάηκα. Σήμερα ήταν αυτό που συζητήσαμε και έξω. Σήμερα αυτό δεν συζητάμε το τι θα κάνει ο καθένας. Το θέμα είναι να κατανοήσετε οι παρευρισκόμενοι, και αυτός είναι ο ρόλος ο δικός μου εδώ, να κατανοήσετε τι λέει αυτό το ΦΕΚ. Από εκεί και πέρα, η κάθε έκπτωση είναι μία και μοναδική και θα πρέπει, το τι θα κάνει ο Δήμος, ισχύει αυτό που είπατε. Δεν ξέρει, γιατί το Δήμο του ήρθε να υπέρει πριν 15 μέρες. Η ανακοίνωση είναι πριν από 15 μέρες στον κόσμο. Άλλο το πότε έχει βγει. Ναι, δεν έχει σταθεί στον κόσμο. Η ανάγκη υλοποίησης έγινε μετά από 2 εβδομάδες. Δύο υποχρεώσεις παράλληλα. Η μία υποχρέωση λέει, και το έλεγε και από παλιά, ότι πρέπει το οικόπεδο, είτε είναι κατοικημένο επίσημα, είτε είναι άδικο, να είναι καθαρό και σύγχρονο. Αυτό τρέχει εδώ και χρόνια και εξακολουθεί να υπάρχει υποχρέωση. Και για τους ιδιώτες και για το Δήμο για τα δικά του. Είναι αυτό που λέτε εσείς. Αυτό που συζητάμε τώρα εδώ είναι ο νέος. Γιατί εγώ έχω καζόν, έχω πισίνα, έχω νερό να πάρω σκότες που δεν είναι. Αλλά καίγομαι, γιατί καίγομαι, γιατί ο Δήμος με καθαρίζει και ο διπλανός με καθαρίζει. Τώρα τι να κάνω στο διάγραμμα και στη μήκο. Μην μιλάτε, αν θέλετε μισό λεπτό, μην μιλάτε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να διευκρινίσουμε, το οποίο το είπαμε στην αρχή, αλλά αισθάνομαι την ανάγκη να το ξαναπούμε πάλι σήμερα, είναι ότι σκοπός της σημερινής ενημερωτικής
συζήτησης είναι να αναδείξουμε τα θέματα αυτά που προκύπτουν από τους συγκεκριμένους νόμους και τις συγκεκριμένες υποχρεώσεις που έχουμε ως πολίτες, για να δούμε τις δικές μας τις υποχρεώσεις, πώς στεκόμαστε εμείς απέναντι σε αυτά. Τώρα από εκεί και πέρα, από εκεί και πέρα, αυτό που είπε και ο κ. Βασιλόπουλος, από εκεί και πέρα, το πώς θα αντιδράσει μετά, το πώς θα προσαρμοστεί ο κάθε φορέας, ο οργανισμός, για να αντιμετωπίσει τη δική του περίπτωση, είναι ένα άλλο θέμα το οποίο δεν είναι της αποκλειστικής βραδιάς. Όλα είναι ουσιώδη. Αλλά σήμερα όμως αυτό κάνουμε, δηλαδή ενημερώνουμε εμείς τι έχουμε να κάνουμε τις υποχρεώσεις μας σε σχέση με τους συγκεκριμένους νόμους και αποφάσεις. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έχετε τον λόγο, ναι. Ο ειδικός επιστήμος ποιος είναι? Ειδικός επιστήμος έχει ειδική. Μισό λεπτό, επειδή θα σας απαντήσω αμέσως. Μία ερώτηση να μας δώσετε μια πρακτική απάντηση. Πέστε το όνομά σας. Γρηγοράτος. Εάν από τους χάρτες που θα αναρτήσει ο Δήμος ή ο κ. Βασιλόπουλος προκύψει το ακίνητό μου είναι πέραν των 300 μέτρων, σύμφωνα με τον κανονισμό, απαιτείται να κάνω αυτή τη μελέτη? Ναι, έτσι όπως είναι αυτός ο κανονισμός. Έτσι όπως είναι αυτός ο κανονισμός. Τα μέτρα όμως, να επαναλάβω κάτι, γιατί το βλέπουμε με λάθος ματιά. Τα προληπτικά μέτρα που λέει, είναι καλό να τα ακολουθήσουμε, γιατί και εμένα το σπίτι μου είναι έξω από τα 300 μέτρα, αλλά έκαψα τα πόδια μου στην πίσω αυλή και εκενώθηκα. Και το εκένωσα. Και βρέθηκα στην παραλία με τα παιδιά μου, ότι δεν πάθαμε ζημιά. Και εγώ είχα και τα ξύλα για το τσάκι, και από πάνω, γιατί είμαστε τριπλοκατοικία, και τα πάρει με τις σπirales των υγραερίων, τα οποία ξαφνικά όταν είδα την φωτιά να έρχεται, έψαχνα να δω τι θα τα κάνω. Ενώ μπορούσα να έχω προβλέψει να έχω, ας πούμε, την εφεδρική φιάλη στο υπόγειο. Εντάξει, δηλαδή τα προληπτικά μέτρα, δώστε μία έμφαση και μία διάταξη, και το επόμενο που την πατάμε όλοι, το βλέπουμε εμείς πολύ συχνά και στη βιομηχανία, όπου κάνουμε πάρα πολλές εκπαιδεύσεις συνεχόμενες, είναι ότι εφησυχάζουμε. Πέρασε μια χρονιά, δεν πάθαμε ζημιά, πέρασε δεύτερη χρονιά, δεν πάθαμε ζημιά, και την τρίτη χρονιά παθαίνουμε. Άρα, μην το κάνετε εφαρμογή. Διαβάστε το. Δεν θα γλιτώσετε, ας πούμε, τα 2, τα 3, τα 4, τα 5 εκατοστάρικα, το χιλιάρικο του μηχανικού. Πάμε μετά να δούμε τι κάνουμε και να σας προστατεύουμε. Να ρωτήσω, θα κάνετε συνέχεια σε ερώτηση. Συγγνώμη, απλά και περιτοφιλεύομαι. Ωραία, εγώ είμαι έξω από τα 300 μέτρα. Έτσι, ο άλλος ο δίπλα όμως είναι στα 300 μέτρα. Καίγεται όμως από μένα. Γιατί εγώ έχω ψηλά δέντρα που δεν τα έχω κόψει, οτιδήποτε. Υπάρχει αστική ευθύνη. Δεν μπορώ να το απαντήσω. Δεν το προβλέπω. Μπορώ να απαντήσω εγώ πάντως, γιατί το έχω ξεχάσει το θέμα. Λοιπόν, αν δείτε, οι ασφαλιστικές εταιρείες έχουν μέσα στα συμβόλαιά τους και κάτι περί αστικής ευθύνης. Δηλαδή, αν η πετιότητα δικιά σας πάθει βλάβη, ακούγεται το όγκο. Επομένως, λοιπόν, εάν εσείς καλέσετε και αποδειχθεί ότι προκαλέσατε την πετιότητά σας, δηλαδή την πυρκαγιά του διπλανού σπιτιού, τότε είστε εκτεθειμένοι σύμφωνα στο αστικό κώδικα. Δεν θα είναι η πετιότητα. Γιατί μια φωτιά είναι φυσική καταστροφή. Δεν την έχω βάλει εγώ στη φωτιά. Απλά και μόνο τα δέντρα τα δικά μου, τα πολύ ψηλά δέντρα, προκαλούν όμως. Εάν συντελέσατε στην μετάδοση. Γι' αυτό λέω ότι μήπως τα 300 μέτρα είναι λιγάκι, δεν είναι τόσο σωστό. Είναι και μια κυρία εδώ που προσπαθεί να μιλήσει. Ελάτε, ελάτε. Δεν πειράζει, θα φωνάξω. Μιλάμε γρήγορα, μένω στα όρια, είμαι μέσα στα... προφανώς μέσα στα μέσα. Θέλω να ρωτήσω, μπορούν να μας αναγκάσουν να αλλάξουμε κουφώματα, στέγες και τέτοια? Μπορούν να σας γίνει μελέτη, να σας βγάλει, αυτό είναι πολύ σημαντικό για όλους. Αφού γίνει μελέτη, θα σας βγάλει κάποιους δείκτες πειρατίστασης. Έτσι όπως το έχω καταλάβει, γιατί δεν έχω προλάβει και εγώ να το αναλύσω, ο δείκτης πειρατίστασης που σε επιβάλλει των 30 λεπτών, που είναι στην πατηρική πυρασφάλεια, είναι κάτι που το πετυχαίνετε στα κοινά κουφώματα με ειδικές βαφές.
Άρα μπορούν να μας αναγκάσουν να θάψουμε. Όμως αυτό όταν ζεις μέσα στο δάσος είναι και στα πλαίσια του αυτονόητου. Δηλαδή είναι τα βασικά μέτρα αυτοπροστασίας, αυτό που είπαμε πριν, ότι στα προληπτικά κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς. Αυτό που είπε ο Υπουργός σε ομιλία που τον άκουσα στο ραδιόφωνο, έβαλε τους πάντες και τα πάντα. Δασολόγους, πώς τους είπε, μηχανικούς περιβάλλοντος, γεωγόνους, μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, τοπογράφους, αρχιτέκτονες. Συνάδελφοι. Θεωρητικά υπάρχει πρόστιμο. Πρακτικά θα ήθελα να το δω. Ο κύριος Βασιλόπουλος τα ξέρει καλύτερα. Αν δεν κάνει κάποιος κάτι, ο κανονισμός λέει το εξής, ότι εάν ο Δήμος έρθει, εάν ο Δήμος έρθει να κάνει αυτοψία, θα διαπιστώσει δύο πράγματα. Ή ότι δεν έχετε κάνει καθόλου δήλωση, ή ότι έχετε κάνει δήλωση και δεν έχετε λάβει τα μέτρα. Και στις δύο περιπτώσεις δεν διευκρινίζει διαφορετική συμπεριφορά πέραν του γεγονότος ότι θα υποβάλει ένα διοικητικό πρόστιμο για την περιοχή μας είναι 30 λεπτά το τετραγωνικό μέτρο της ιδιοκτησίας. Ο Δήμος θα πάρει και αυτό το σημαντικό. Λοιπόν, που σημαίνει, εάν είναι ένα στρέμμα, είναι 300 ευρώ. Αν είναι 500 τετραγωνικά, είναι 150 ευρώ. Όμως ο όρος ελάχιστο είναι 250 ευρώ. Αυτό σε αιτήσια βάση. Για του χρόνου ξαναγίνει. Ο Δήμος όμως, όταν θα διαπιστώσει ότι εσείς δεν έχετε υποβάλει δήλωση ή είναι λανθασμένη ή δεν έχετε λάβει τα μέτρα, θα σας δώσει μια προθεσμία προκειμένου να επανορθώσετε. Θα επανέλθει στην προθεσμία αυτή, δηλαδή αν το κάνετε. Και τότε θα επιβάλλει το πρόστιμο. Πρέπει να σας πω όμως ότι το να υποβάλλετε την έκθεση στο Δήμο, ο Δήμος δεν είναι το αρμόδιο όργανο να διαρευνήσει αν η έκθεση είναι σωστή ή όχι. Αυτό υποτίθεται ότι θα το κάνει στην ηλεκτρονική πλατφόρμα για λογαριασμό του κράτους, γιατί οι εκθέσεις αυτές δεν ανήκουν στο Δήμο, ανήκουν στο κράτος, όταν θα σταθεί. Και πρέπει να σας πω το εξής. Την εξής λεπτομέρεια. Είναι προτιμότερο κάποιος να μην πάρει μέτρα παρά να κάνει ψευδή δήλωση. Γιατί αν κάνει ψευδή δήλωση, τότε επισύρεται ο ποινικός κώδικας περί ψευδών δηλώσεων και εκεί υπάρχουν 2 έως 3 χρόνια φυλακή με ανάλογα πρόστιμα. Θα τρώμε, θα σπουδάσουμε, τσάμπα, όπως κάνουν όλοι. Να προτιμήσει, δεν ακούει πολύ, έχει πάρει η κυρία το μικρόφωνο και ρωτάει να σας τα δώσω μετά. Καλησπέρα, κυρία Συνάντα Ραγκοφωνή. Λέγαμε Φωτιάδου, είμαι παθούσα της Φωτιάς του 22, είμαι εκτός σχεδίου, δίπλα στα δασικά ακριβώς. Θέλω πάρα πολύ να είμαι νομοταγής, τηρώ τους κανόνες όλους. Δεν συζητάω ότι τηρεί ο Δήμος, δεν είναι θέμα του παράδοση, δεν είμαι ευχαριστημένη. Εάν αύριο εγώ μέχρι το τέλος του μήνα, δηλαδή σε 4 μέρες, καταφέρω και το φτιάξω το έγγραφο. Αφενός που το υποβάλλω, αφετέρου σε ποιο Δήμο θα το υποβάλλουμε, αφετέρου τι σημαίνει αυτό για την ασφαλιστική μου. Ήδη ασφαλιστική μετά από ένα συμβάν αύξησε πάρα πολύ το ασφάλιστρο και κάποια ασφαλιστική, κάποιες συγκεκριμένες 2 αρνήθηκαν τον ασφαλιστικό κίνδυνο. Εάν εγώ τους πάω αύριο ένα χαρτί που με δείχνει κατακόκκινη, με βούλα κιόλας μηχανικού, τι θα γίνει ακριβώς? Να σας μεταφέρω μια εμπειρία από τη βιομηχανία. Δεν μπορώ να πω για ασφαλιστικό κίνδυνο, αλλά επειδή είναι κάτι που το δουλεύω πάρα πολύ με τις ασφαλιστικές εταιρείες, στο βαρύ κίνδυνο και σε όλα τα μεγάλα έργα υποδομής που έχουν συμμετάσχει, με τις ασφαλιστικές εταιρείες γίνεται το εξής. Βγαίνει σε ό,τι αφορά τη βιομηχανία, επαναλαμβάνω. Σας δίνω λοιπόν ένα hint να διαχειριστείτε το δικό σας ασφαλιστήριο με τον δικό σας ασφαλιστή. Ένα, καταρχήν, ο ασφαλιστής δεν είναι μονόδρομος, δηλαδή αν δεν παίρνεις από κάποιον αυτό που θες, μιλάει μάλλον. 2, εάν εφαρμόσεις αυτά που λέει ο τόπος, δηλαδή, βγήκες
υπερυψηλού κινδύνου. Κατακόκκινο το σπίτι. Και αποδεικνύεις με την έκθεση του μηχανικού και την αυτοψία που θα κάνει μετά, ότι έχεις εφαρμόσει όλα τα μέτρα. Πας μετά στην ασφαλιστική και λες, ναι, παιδιά, εγώ είμαι στον υψηλό κίνδυνο, αλλά έχω πάρει αυτά τα μέτρα. Τι έκπτωση μου κάνετε? Θα διαπιστώσετε ότι τουλάχιστον στη βαριά βιομηχανία, η πυρασφάλεια, και μιλάω για πυρασφάλεια μεγάλη, για έργα που ξεπερνάνε τις 400 και τις 500.000 ευρώ, όχι, προσέξτε αυτό, για πολύ ψηλό κίνδυνο η πυρασφάλεια είναι δωρεάν. Έτσι, δηλαδή, ρίχνουν λεφτά οι εταιρείες στην πυρασφάλεια, γιατί μειώνεται τόσο πολύ το ασφάλιστρό τους και είναι τόσο πολύ τα benefits που έχουν, που στην πραγματικότητα δεν πληρώνουν τίποτα. Άρα, εκμεταλλευτείτε το ΦΕΚ όσοι είστε ασφαλισμένοι και ξεκινήστε μια κουβέντα με την ασφαλιστική σας εταιρεία και θα την κάνω τη μελέτη. Και πολύ ωραία, θα πάρω και τα μέτρα που λέει, που δεν είναι πάντα όσο ακριβά φανταζόμαστε. Εντάξει. Τι κερδίζω από σένα? Δεν ξέρω πώς είναι ένα ασφαλιστικό κατοικίας. Ενδιαφέρει τον ασφαλιστή που θα του πάρει τη δουλειά. Αυτό εκμεταλλεύεσαι πάντα. Δηλαδή, εκμεταλλεύεσαι, είναι μια ελεύθερη αγορά, είναι ανοιχτή, βγάζεις λεφτά από την τσέπη σου. Θα βγάλεις 2, 3, 5, 10 χιλιάρικα, ανάλογα με το τι θα κάνεις. Εντάξει. Τώρα, ας πούμε, δουλεύω με μια εγκατάσταση στη Σαρονίδα σε κατοικία που ο ιδιοκτήτης θα κάνει μια εγκατάσταση που αγγίζει τα 50 χιλιάρικα. Με κανόνια, με γεννήτριες, με πέτρα, με αντίλες κτλ. Με θερμικές κάμερες και τα κάνει και πάρτε του, τα πληρώνει. Εντάξει. Δεν μιλάω για κάτι τέτοιο, για κάτι αστρονομικό. Αν όμως κάνεις τη βασική εφαρμογή, όπως θα προκύψει από το μηχανικό σου από τη μελέτη, αυτή μπορεί να είναι μια κατάσταση των 2, των 3, των 5.000. Και έχεις ένα ασφαλιστήριο, δεν ξέρω, 1.000, 8 εκατοστάρικα. Θα του πεις τι γίνεται, δεν θα το πας 1.500 ή θα σου το αφήσει 8 εκατοστάρικα. Αν το 1.500, αν δεν σε πας το 1.500 και σου αφήσει 8 εκατοστάρικα, πάρεις 7 εκατοστάρικα στη τσέπη. Τα οποία αποσβαίνουν στο σύστημα και μετά τα έχεις κέρδος. Εντάξει. Αυτό σας το λέω σαν σκεπτικό, όπως συμβαίνει σε όλες τις μεγάλες επιχειρήσεις και ειδικά στις πολυεθνικές που είναι ασφαλισμένες σε ξένες εταιρείες. Τα σπίτια δεν έχω εμπειρία. Αυτά που έχουμε δουλέψει είναι πάρα πολύ μεγάλες εγκαταστάσεις και είναι έξω από το σκεπτικό, το συνηθισμένο που έχουμε. Να ρωτήσω κάτι. 3 ερωτήσεις τεχνηλάρχικες. Αν μπορώ, Μάλια λέγομαι. Ελάχιστο κόστος μηχανικού είναι η πρώτη. Αν έχετε κάποια εικόνα. Ναι. Είναι ανάλογα με το μέγεθος της κατοικίας. Δεύτερον, που θα σας πιάσει. αν πιστεύετε ότι το περιθώριο των 2 εργάσιμων ημερών που έχουμε. Δεν θα βρείτε άνθρωπο να το κάνει. Ακριβώς. Δεύτερον, γιατί φαντάζομαι το έχουν σκεφτεί όλοι. Ναι. Και τρίτο, σε εκτός σχεδίου, αν γυτνιάζεις με δάσος περιφραγμένο, πώς θα κάνεις τα 10 μέτρα καθαρισμό που σου προβλέπει? Οπότε. Αυτές ήταν οι κινηστάσεις οι δικές μου. Κάποτε είχα ρωτήσει του Δήμου. Εγώ πιστεύω ότι αν αρχίσεις να καθαρίζεις πίσω να είσαι Είχα ρωτήσει του Δήμου Κυπουρούς που είχαν έρθει στη γειτονιά να κόψουν άλλο δέντρο, αν τα σχήνα που βγαίνουν από την περίφραξη, τα ψηλά, γιατί δεν φτάνουμε εμείς, αν τα κουρεύουν. Και μας είπαν ότι δεν έχετε καμία δουλειά. Με μάλωσαν. Έχω μία ερώτηση από εκεί. Γκότσις ονομάζουμε. Άρα καταλαβαίνω ότι αφού φτιάξουμε την ωραία την έκθεση την υποβάλλουμε, είμαστε πράσινοι, κόκκινοι, ότι δεν μας ενδιαφέρει. Τελικά καταλήγουμε ότι ανεξάρτητα τα μέτρα που θα τα κάνουμε για πάρτι μας, για να βελτιώσουμε το σπίτι μας, από εκεί πέρα είναι σαν να λέμε ένα χαρτί της θερμιδικής απόδοσης του σπιτιού. Ακριβώς αυτό. Τίποτα άλλο. Μένει μια έκθεση και έμεινε εκεί στο ράφι. Αν θα μείνει, δεν είναι το σκεπτικό το να ασχολείται, είναι πολλά πράγματα μαζί. Αυτό που θα ήθελα να πάρετε όλοι στο μυαλό σας και που είναι κάτι που δίνουμε εμείς πάρα πολύ στη βιομηχανία και στα μεγάλα κτίρια. Δηλαδή, αν θα δείτε τώρα την πυρασφάλεια που δουλεύουμε στο ελληνικό, θα εκπλαγείτε, έχουν σπρίγκλερ τα μπαλκόνια. Έτσι, έχουν συστήματα πυρόσβεσης στα μπαλκόνια. Οι δε προσώψεις είναι εντελώς άκαυστες, δηλαδή. Τα νούμερα που ακούτε, τα 15.000 το μέτρο και αυτά, δεν είναι τυχαία. Προκύπτουν από μία σωρία. Η ενεργειακή εξοικονόμηση που γίνεται εκεί είναι αστρονομική για να είναι λειτουργικά αυτά τα μεγέθη. Αυτό που πρέπει να βλέπουμε, μπορούμε να δούμε δύο πράγματα. Ένα είναι τι μας κάνει πάλι το ρημάδι το κράτος και τι με βάζει να τρέχω στο Δήμο και γιατί να πληρώνω μηχανικούς. Και το άλλο είναι να χρησιμοποιήσω αυτό
Και αυτός είναι ο λόγος που δέχτηκα την πρόσκληση της Νάσκης και αυτό ήθελα να περάσω, γιατί σχεδόν γειτόνι είμαστε. Να βελτιώσουμε, να πούμε στο σκεπτικό ότι ρε παιδί μου, δεν μπορεί να έχω 15 άτομους το μήνα, 15 κυβικά ξύλα παρατημένα δίπλα στο λεβιτοστάσιο. Δεν μπορεί όσοι από εμάς έχουν, σου λέει, ας πούμε, σου δίνει μια διάρκεια, αν θυμάμαι καλά, 3 χρόνια όσοι έχετε υπέργεια δεξαμενή υγραερίου, να την θάψετε. Εντάξει. Δηλαδή σου λέει δεν μπορεί να έχεις 1000 λίτρα υγραέριο για την κεντρική σου θέρμανση, το οποίο είναι νόμιμο πια, παλιά το κάναμε και παράνομα, και να μου το έχεις μέσα στο δάσος έτσι και να στέκεται. Μετά από λίγο πρέπει να το θάψεις όπως προβλέπεται. Αυτό είναι το σκεπτικό. Δηλαδή, όχι η γκρίνια, όχι η φασαρία με το Δήμο και η κόντρα και με τον όποιον θέλουμε να κάνουμε κόντρα, είτε πολιτική, είτε προσωπική, είτε οτιδήποτε, αλλά αν χρησιμοποιήσουμε το ΦΕΚ έξυπνα, θα βελτιώσουμε την ασφάλεια της δικής μας περιουσίας πάρα πολύ. Και με λίγα χρήματα, σε βάθος χρόνου, γιατί τώρα, όπως λέτε όλοι, δεν έχει μείνει, το βλέπει κιόλας κάτι να καεί, με λίγα χρήματα, σε λίγα χρόνια φτιάχνεις έξυπνες κατασκευές. Δηλαδή, ένας κύκλος μιας χαλκοσολίνας Φι18 με σπριγκλεράκια που κάνουν 10 ευρώ το καθένα, ανά 3 μέτρα, μπορεί να δημιουργήσει από την πλευρά που καίγεται μια ομπρέλα στο σπίτι. Μόλις θερμοκροτείται το νερό. Για όποιον έχει πισίνα. Ας το πετύχει μια σαν τη σεκάρα. Είναι παράνομο. Πίσω με τα κυβικά το νερό όταν κόβεται, έτσι, γιατί έχει και άλλη μια διάταξη τώρα, ότι τα βράδια που έχουμε, επειδή δουλεύουμε κάποιους πολύ μεγάλους αρχαιολογικούς χώρους, υπάρχει μια διάταξη που τα βράδια όταν η θερμοκρασία είναι πάνω από 40 βαθμούς, σε υποχρεώνει να βάζεις κανόνια άσπρεξης, σαν αυτό που σας έδειξα στο βίντεο, και να βρέχεις τη νύχτα όλο το περιβάλλον για να ανεβάσεις την υγρασία. Δηλαδή, ακόμα και να έχετε κάνει μια διαβροχή, να μην είναι αυτόματα. Και την ώρα που εκενώνετε το σπίτι, για όσο έχετε νερό, να τα ανοίξετε και ό,τι τρέξει φεύγοντας, θα δείτε πολύ μεγάλη διαφορά. Με ένα αντιπυρικό βερνίκι, με καθαριότητα βρισκίστε, με πυράτοχες μαστίχες, όπου ξεψημπάει, μια τύχη που μπαίνει πολύ εύκολα η φωτιά είναι κλιματιστικό. Θα βγει το κράτος να δώσει το καίγο με πάσα από ό,τι μαθαίνω. Μετά 2 μέρες περιθώριο. Μας ενημέρωσαν τα κανάλια πριν 15 μέρες. Το πήραν χονταρίκα. Το θέμα είναι να φάμε τα πρόστιμα. Εύλογα και θα έπρεπε ήδη να τα έχει κάνει ο καθένας με καθαρή συνείδηση ότι δεν δημιουργεί πρόβλημα για την λογισμό. Αυτό όμως που δεν καταλαβαίνω είναι το εξής. Αυτή τη στιγμή η μόνη βλάστηση που υπάρχει στο τράφικ είναι εντός των οικειών, στον κήπο. Και έρχεται τώρα ο κύριος Φυλακάκης να μας πει ότι πρέπει να κόψουμε τα δέντρα. Το αμυράει. Δεν έχει σημασία, αυτός είναι τώρα. Λοιπόν, δηλαδή με λίγα λόγια, το τράφι έχει κατακαεί, δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή και τώρα θα έρθουμε εμείς να κόψουμε και ό,τι υπόλοιπο έχει μείνει. Δηλαδή, να δημιουργήσουμε κρανίου τόπο, επειδή το ίδιο το κράτος δεν λαμβάνει τα μέτρα του, ώστε να μην κεγώνει. Αυτό είναι το πράγμα. Και γιατί να βγει εδώ, εγώ δεν είμαι δράκμα. Γιατί να βγει όλα. Οι ενστάσεις αυτές επιμένουν. Αυτό πρέπει να φύγουν από εσάς, σαν συλλόγους κατοίκων. Είναι όποιους εκπροσώπους να πάνε στο Δήμο και στη συνέχεια να παρακολουθήσουν ότι αυτές οι ενστάσεις θα πάνε στο κέντρο, δηλαδή θα επιστρέψουν στο Υπουργείο. Σε ό,τι αφορά την διάταξη και τα πέφτα που έχουμε στα σπίτια μας κλπ. Εγώ επιμένω ότι τουλάχιστον τα πέφτια, επειδή η ζημιά που κάνουν είναι απίστευτη, πρέπει να φύγουν. Όμως, αφού οι διατροφητεύσεις που κάνουν, και βάζεις άλλο δέντρα. Τώρα αυτό που λέτε δεν γίνεται, γιατί εμείς έχουμε 12 πέφτα μέσα στο σπίτι μας, 30 μέτρα. Είναι δυνατόν να κόψουμε 12 πέφτα τώρα, να γίνει τελείως κρανίο. Είναι στα 10 μέτρα, είναι κλαντεμένα, δεν έχουν πάρει
Γιατί είναι προσυνοδευμένο. Δεν μπορούμε να κάνουμε να τα ακούσουμε. Αυτό δεν είναι το κομμάτι της ερώτησης. Πείτε μου σας παρακαλώ, θα έχετε 3 μέτρα η πρώτη ζώνη προστασίας. Βάση χαμηλή. Όχι, άλλο θέλω να πω. Συμπεριλαμβάνει τους εξώστες. Τι είναι αυτό το λόγο. Κάνουμε προβολή σε οτιδήποτε προεξέχει της τυποποιίας, δηλαδή στέγη, στεγής και στέγης. Και αυτό είναι το βασικό περίπτωση. Πάντως στο λεωφόρο Μεσογείων υπάρχει ένα μπουκάλα με οξυγόνο, την παίρνεις και πας για πατήσια. Πολύ να κάνετε θερμοκοζό. Δεν θα μείνει δέντρο για δέντρο. Αυτό είναι πάρα πολύ. Εσείς προτείνετε στο μέλλον. Δεν είναι αυτό. Αν τώρα τον Ιούλιο προδιαγραφές. θα μπορείς να το πληροφορείς. Το φελισό που βλέπετε, εξλατρή πολυστερίνη, δεν κάνει στην περιοχή και δεν επιτρέπεται. Άρα, όταν προβείτε σε θερμοπρόθεση, είστε υποχρεωμένοι με άκαψη. Εκεί θα τα κάψουν. Θα τα κόψουν εκεί και θα τα βάλουν να τα κόψουν. Λοιπόν, θα πάρουμε 3 ερωτήσεις ακόμα. 3 ερωτήσεις ακόμα. Σύντομες. Και μετά θα ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, η οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Και φαίνεται αυτό από το επίπεδο της συζήτησης που έχει γίνει μέχρι αυτή τη στιγμή, αλλά πρέπει όμως να το διακόψουμε. Και μετά, ό,τι μείνει αναπάντητο, μέσω του Για να μην έχουμε καμία θα απαντήσει διαφορετικά ή τα αρχικά. Λοιπόν, πριν όμως πούμε το καληνύχτα, θα πρέπει να αναφέρουμε κάτι. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την ευγενική χορηγία που έχουμε από τα εκπαιδευτήρια GCS, πρώην Κωστέας γείτονας, ο οποίος μας είχε την ευγενή καλοσύνη με τη χορηγία να μας δώσει τις καρέκλες που καθίσαμε απόψε και κάποιο καφέ, τον οποίο δεν ξέρω αν τον εκμεταλλευτήκαμε. Δεν ενημερώθηκα. Και τον Κώστα τον Λουτσαδάκη, ο οποίος μας είπε. Πριν φύγουμε για να μπορούμε να στείλουμε απαντήσεις στο ΦΕΚ, οτιδήποτε. Θα αφήσετε λοιπόν το mail σας. Να φέρετε εδώ να γράψετε το email σας για να μπορέσουμε για να μπορέσετε να παίρνετε ενημέρωση και να μπορέσουμε να σας στείλουμε το υλικό αυτό το οποίο χρειάζεται. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους συμμετέχοντες και ιδιαίτερα αυτούς οι οποίοι έδωσαν απαντήσεις με τον τρόπο τους, τον κύριο Κανελόπουλο, τον κύριο Βασιλόπουλο, ο οποίος